Μπορεί η επιλογή του γεύματος να επηρεάσει την απόδοσή σας σε μια εργασία μετά? Υπάρχει κάποιο απόθεμα ενέργειας μέσα μας που εξαντλείται όταν επιβάλλουμε στον εαυτό μας να ελέγξει την παρόμοιωσή του να φάει ένα γευστικό πειρασμό? Αυτά τα ερωτήματα ήθελαν να απαντήσουν κάποιοι ερευνητές και γι' αυτό σχεδίασαν ένα καταπληκτικό πείραμα. Αρχικά ζήτησαν από τους συμμετέχοντες του πειράματος να έρθουν νηστικοί στο εργαστήριο, δηλαδή να έχουν περάσει τουλάχιστον 3 ώρες από τον τελευταίο τους γεύμα. Τους είχαν ξεγελάσει ότι θα συμμετείχαν σε ένα πείραμα γεύσης. Πριν έρθουν οι συμμετέχοντες στο εργαστήριο, οι ερευνητές τους είχαν χωρίσει τυχαία σε 2 ομάδες. Υπήρχε και μια τρίτη ομάδα που ήταν η ομάδα ελέγχου, στην οποία είχε ζητηθεί να έρθει φαγωμένη έτσι ώστε να συμμετέχει σε ένα πείραμα που θα προσπαθούσαν να λύσουν ένα γρίφο, ένα παζλ. Οι συμμετέχοντες των 2 ομάδων εισέρχονταν σε ένα δωμάτιο ένας-ένας και έβλεπαν μπροστά σε ένα τραπέζι ένα μπολ με λαχταριστά μπισκότα σοκολάτας και άλλο ένα μπολ με ραπανάκια. Οι ερευνητές είχαν ψήσει τα μπισκότα σοκολάτα σε ένα φούρνο μέσα στο δωμάτιο λίγη ώρα νωρίτερα, έτσι ώστε το δωμάτιο να μοσχοβολάει σοκολάτα και ζάχαρη. Αφού συμπλήρωσαν κάτι ερωτηματολόγια, ζητήθηκε στους συμμετέχοντες να φάνε 2 έως 3 ραπανάκια ή μπισκότα, ανάλογα σε ποια από τις 2 ομάδες ανήκαν. Μπορείτε να φανταστείτε την απογοήτευση που ένιωσαν οι συμμετέχοντες της ομάδας που έπρεπε να φάνε τα ραπανάκια μέσα σε ένα δωμάτιο που μοσχοβολούσε μπισκότα σοκολάτας. Όχι μόνο δεν έπρεπε να τα φάνε, αλλά ήταν υποχρεωμένοι να τα βλέπουν και για αρκετή ώρα μέχρι να τους ζητήσουν να μπουν στο διπλανό δωμάτιο. Στο διπλανό δωμάτιο οι συμμετέχοντες ήρθαν αντιμέτωποι με έναν γρίφο, ένα παζλ. Ο γρίφος ήταν σχεδιασμένος έτσι ώστε να φαίνεται ότι λύνεται, αλλά στην πραγματικότητα να μην λύνεται με τίποτα. Ο σκοπός του πειράματος ήταν να χρονομετρήσουν τους συμμετέχοντες των 3 ομάδων πόση ώρα θα άντεχαν να προσπαθούν να λύσουν αυτόν τον άλυτο γρίφο. Θυμίζω ότι οι συμμετέχοντες της μίας ομάδας είχαν φάει τα ραπανάκια και είχαν αντισταθεί στα μπισκότα σοκολάτας, ενώ ήταν πολύ πεινασμένοι. Οι συμμετέχοντες της άλλης ομάδας είχαν προσέλθει πεινασμένοι, αλλά έφαγαν τα υπέροχα μπισκότα σοκολάτας. Ενώ οι συμμετέχοντες της άλλης ομάδας δεν ήταν πεινασμένοι και ήταν για σύγκριση. Στον πίνακα βλέπετε πόση ώρα άντεξαν να επιμένουν να λύσουν αυτόν τον άλυτο γρίφο οι συμμετέχοντες της κάθε ομάδας. Από την ομάδα που έπρεπε να αντισταθούν στον πειρασμό άντεξαν να προσπαθούν για περίπου 8,5 λεπτά. Ενώ από την ομάδα που είχαν φάει τα μπισκότα σοκολάτας άντεξαν σχεδόν 19 λεπτά, δηλαδή πάνω από τον διπλάσιο χρόνο. Οι συμμετέχοντες της ομάδας ελέγχου άντεξαν να προσπαθούν πάνω από 20 λεπτά, δηλαδή όχι και πολύ διαφορετικά από τους συμμετέχοντες της ομάδας που είχαν φάει τα σοκολατένια μπισκότα. Αυτό που συμπέραναν οι ερευνητές είναι ότι τα αποθέματα ενέργειας να πούμε όχι σε έναν πειρασμό και να αντέξουμε να προσπαθούμε να λύσουμε ένα γρίφο, δηλαδή να προσπαθούμε να κάνουμε μια δύσκολη δουλειά, κατά κάποιο τρόπο συνδέονται. Πράγμα που σημαίνει ότι η προσπάθειά μας να αντισταθούμε στους χιλιάδες νόσιμους πειρασμούς που βλέπουμε καθημερινά εξαντλούν τα αποθέματα ενέργειάς μας ώστε να κάνουμε μια επίπονη δουλειά. Στα 2 κέντρα ιατρικής διατροφολογίας που ηγούμε το βλέπω καθημερινά αυτό. Το βλέπω σε ανθρώπους που προσπαθούν να ακολουθήσουν τις οδηγίες μας για σωστή διατροφή και να αντέξουν να πούνε όχι ξανά και ξανά στους πειρασμούς με τους οποίους έρχονται αντιμέτωποι και στη συνέχεια για να νιώθουν εξαντλημένοι και να δυσκολεύονται πολύ να ανταπεξέλθουν σε μια δύσκολη και απαιτητική εργασία. Να δυσκολεύεται να ανταπεξέλθουν σε μια απαιτητική συναισθηματικά και σωματική καθημερινότητα. Το βιώνετε κι εσείς αυτό? Πρέπει να είναι εξαντλητικό. Ευχαριστώ πολύ.